Πολύ καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους Έλληνες απανταχού. Ήταν μια πολύ ιδιαίτερη προσωπικότητα, ένας φιλόσοφος με τον τρόπο του. Είχε ένα σύστημα αξιών που δεν παρέβαινε ποτέ. Ιδρυτής κόμματος και μοναδικός του οπαδός, όπως ο ίδιος συνήθιζε να λέει. Είχε μια σκοτεινή, ακραία στιγμή στη ζωή του και εξ αυτού κάποιοι προσπάθησαν να ρίξουν σκιάκι στο έργο του. Φυσικά δεν τα κατάφεραν. Μικρόνοες άνθρωποι, απολύτιστοι. Ο Γιάννης Βασιλείου γεννήθηκε στα Γιάννενα στις 5 Αυγούστου του 1913. Εργάζεται ως επαγγελματίας μπουζουξής από τα 3,5 χρόνια του και από τότε έχει συνεργαστεί με τα μεγαλύτερα ονόματα του χώρου, όπως ο Δημήτρης Γκόγκος, η Πάολα Φωκά, ο μεγάλος Μάρκος Βαμβακάρης, ο Σταν, ο Βασίλης Τσιτσάνης, η Στέλλα Μπετζετάκου, ο μεγάλος Τέλειος Καζατζίδης, όπου ήταν και καρδιακός του φίλος και έχει συνεργαστεί μαζί του στη μεγαλύτερη δισκογραφία του, ο Πασχάλης Τερζής και πολλοί άλλοι. Κύριε Καζατζίνη, γεια σας. Είμαστε από την εκπομπή στην υγειά μας. Έχει αφιέρωμα σήμερα για το Γιάννη του Βασιλείου. Θα θέλαμε να μας πείτε δύο κουβέντες για το μεγάλο του έργο και πώς εξηγείτε ότι ζει από το 1913 φυσικά, αν μπορείτε να μας πείτε. Φυσικά, καταρχήν μεγάλη μου τιμή που μιλάω εγώ για το Γιάννη του Βασιλείου. Ο Γιάννης ο Βασιλείου ήταν δάσκαλος για μένα, ναι. Μου είχε μάθει, δεν ξέρω, μα με έχετε δει που βάζω το μπουζούκι πίσω από το κεφάλι και παίζω. Ναι, ο Γιάννης μου το είχε μάθει αυτό το πράγμα. Αυτό το πρώτο έκανε πρώτη φορά, που κάπου στο 1940 κάτι, κάπου εκεί, και μετά το πήραμε όλοι οι άλλοι εμείς. Τώρα από εκεί και πέρα για τα χρόνια που μου λέτε που ζει, είναι γνωστό, έπρεπε να το ξέρετε, ότι ο Γένος είναι το γένος Μακλάουντ. Ναι, είναι από τη Σκωτία και ζει τόσα χρόνια. Δηλαδή, τι υπονοείτε, ότι ο Γιάννης είναι Immortal Kombat, σκοτώνει άλλους μπουζουξίδες για να ζει τόσα πολλά χρόνια? Αυτό μας λέτε, κύριε Καραντίνη? Ναι, το ξέρουν όλοι, αυτό είναι σίγουρο.